Γεια σας, καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις ερηνίες. Οι ερηνίες στην ελληνική μυθολογία ήταν οι μυθικές χθόνιες θεότητες που κυνηγούσαν όσους είχαν διαπράξει εγκλήματα κατά της φυσικής και ηθικής τάξης των πραγμάτων. Επίσης, είναι γνωστές και ως Ευμενίδες, δίνοντας έτσι το όνομά τους στη τρίτη τραγωδία της τριλογίας Ορεστίας του Αισχύλου. Στη συγκεκριμένη τραγωδία κατατρέχουν τον Ορέστη, γιο του Αγαμέμνονα και της Κλιτεμνίστρας για το φόνο της μητέρας του. Λέγεται κατά μεν τον Ησίωδο ότι οι ερηνίες γεννήθηκαν από το αίμα του ουρανού, προκειμένου να εκδικηθεί ο ίδιος τον ευνοχισμό του από τον ίδιο του το γιο τον Κρόνο. Κατά δε τον Αισχύλο ότι αυτές ήταν οι κόρες της νύκτας και κατά το Σοφοκλή κόρες της γης και του σκότους. Για άλλους συγγραφείς θεωρούνται γονείς τους ο Άδης και η Περσεφόνη. Ο αριθμός τους δεν είναι ακριβής. Ο Όμηρος δεν γνωρίζει τον αριθμό αυτών. Ο Αισχύλος εισαγάγει ολόκληρο χορό ερηνίων. Αντίθετα, ο Ευρυπίδης σε ένα δράμα του αναφέρει 3, με ονόματα που έδωσαν μετεγενέστεροι, όπως ο Βυργίλιος που επίσης αναγνωρίζει 3. Την Αλικτό, ανθρωπομορφισμός της οργής και της μανίας. Σύμφωνα με τον Ησίωδο, ήταν η κόρη της Γαίας που φύτρωσε από το αίμα που χύθηκε από τον ουρανό όταν ο Κρόνος τον ευνούχησε. Είναι η ερηνία με την αποστολή της τιμωρίας των ηθικών εγκλημάτων, όπως ο θυμός, ειδικά αν στρέφονται εναντίον άλλων ανθρώπων. Η εξουσία της είναι παρόμοια με της Νέμεσης, με την διαφορά ότι η εξουσία της τελευταίας είναι να τιμωρεί εγκλήματα εναντίον των θεών. Η Αλικτό αναφέρεται στην Ενιάδα του Βυργιλίου και επίσης στη Θεία Κωμωδία του Δάντη, Κόλαση, ως μία από τις 3 ερηνίες. Την Αλικτό, αυτή που τίποτα δεν την καταπρααίνει, ανθρωπομορφισμός της οργής και της μανίας. Η Αλικτό είναι μία από τις ερηνίες στην ελληνική μυθολογία. Είναι αδελφή της Τισιφώνης και της Μέγερας, ειδικά αν στρέφονται εναντίον άλλων ανθρώπων. Ο αστεροειδής 465 Αλικτό, που ανακαλύφθηκε το 901, πήρε το όνομά του από την ερηνία. Την Μέγερα, ανθρωπομορφισμός του μίσους και του φθόνου. Συνδέεται με τη ζήλια, φθόνο και τιμωρούσε ιδιαίτερα τη συζυγική απιστία. Στη νεότερη εποχή η λέξη Μέγερα κατέληξε να σημαίνει κάθε απέσια και αδυσόπιτη γυναίκα. Τόσο στη νεοελληνική όσο και σε άλλες γλώσσες, στη σύγχρονη γαλλική μουζε και πορτογαλική μουζέρο. Η γλώσσα υποδουλώνει μία αντιπαθητική, φθονερή ή αξιοπεριφρόνητη γυναίκα. Ενώ η ιταλική λέξη μίτσερα σημαίνει μία κακιά και η άσχημη γυναίκα. Μέγερα. Στην ελληνική μυθολογία με το όνομα Μέγερα δεν πρέπει να συγχέεται με τη Μεγάρα. Είναι γνωστή η μία από τις ερηνίες της θεότητες που προσωποιούσαν τις τύψεις. Στην παράδοση κατά της οποίας αυτές είναι 3, όπως για παράδειγμα στον Ευρυπίδη. Η Μέγερα αναφέρεται δηλαδή μαζί με την Αλικτό και την Τισιφώνη. Ειδικότερα, η Μέγερα συνδέεται με τη ζήλια, φθόνο, από την ετυμολογία της λέξεως και τιμωρούσε ιδιαίτερα την συζυγική απιστία. Την Τισιφώνη, ανθρωπομορφισμός της εκδίκησης φόνου. Τισιφώνη είναι γνωστά τα παρακάτω 2 διαφορετικά πρόσωπα, όπως υπονοεί και το όνομά της.
πιστευόταν ότι δρούσε ως τιμωρός των δολοφόνων. Σύμφωνα με ένα μύθο, η Τισιφώνη ερωτεύτηκε το Κύνα, αλλά προκάλεσε το θάνατό του από το δάγκωμα ενός φιδιού που είχε αντί μαλλιών στο κεφάλι της. Στην Ενιάδα του Βυργιλίου η Τισιφώνη είναι η θηριώδης και η σκληρή φρουρός των πυλών των Ταρτάρων, θυγατέρα του Αλκμαίωνα και της Μαντούς. Ο Αλκμαίων άφησε κατά λάθος τη μικρή Τισιφώνη και τον αδελφό της Αμφίλοχο στον Κρέοντα. Η σύζυγος του Κρέοντα, Ευρυδίκη, πούλησε τότε τη Τισιφώνη ως δούλη, ζηλεύοντας την ομορφιά της. Δεν αντιλήφθηκε ότι ο αγοραστής της Τισιφώνης ήταν άνθρωπος του Αλκμαίωνα. Μόλις ο Αλκμαίων επέστρεψε, έσωσε την κόρη του και πήρε μαζί του και το γιο του. Ο αστεροειδής 466 Τισιφώνη, που ανακαλύφθηκε το 901, πήρε το όνομά του από τη μυθική Ερηνία. Επίσης, ένα γένος από πεταλούδες και τα γέννη Κροταλία, Αγκιστροδόμ και Καλοσελάσμα, ως συνώνυμο, παλαιότερο όνομά τους. Οι Ερηνίες ήταν φθερωτοί δαίμονες που καταδίωκαν τη λία τους πετώντας. Είχαν παρόμοιες αναλογίες με τις υπόλοιπες υποχθόνιες θεότητες, τις Κύρες και τις Άρπιες. Είχαν την δυνατότητα να μεταμορφώνονται γρήγορα και συχνά. Τα κεφάλια των Ερηνιών ήταν τυλιγμένα με φίδια, η εικόνα που θυμίζει τη Μέδουσα Γοργό, και γενικότερα όλη η εμφάνισή τους ήταν φρικιαστική και αποθητική. Συνήθως απεικονίζονται με αστραφτερό βλέμμα, μαύρες στην όψη, αποπνέουσες καταστρεπτικό πυρ, αλλά και με φτερά φέρουσες μαύρες αισθήτες. Κατοικία τους είχαν το κάτω κόσμο του Άδη, από όπου και αναλάμβαναν την εκτέλεση των ποινών που έθεταν οι κριτές του Άδη και της δίκης στους ανθρώπους, ακόμα και πέραν του τάφου τους. Γι' αυτό επί των φωναίων αποκαλούνταν ως θεότητες, επίκουροι της δίκης. Στα χέρια τους έφερναν συνήθως αναμένες δάδες, για να διαλύσουν τα σκότη που ευνοούσαν ή κάλυπταν τα διαπραχθέντα εγκλήματα, καθώς και μαστίγιο, φιδοφόρο, ως όπλο κατά των δραστών. Στη μέση τους έφερα ζώνη, δίνοντας την όψη μενάδων, και γι' αυτό επίσης ονομάζονταν και βάκχες του Άδη. Το μελανό δέρμα τους κάλυπταν με μαύρα φορέματα. Τα πρόσωπά τους ήταν τρομακτικά και φρικιαστικά. Τα μαλλιά τους ήταν ανάκατα με φίδια. Η ανάσα τους ήταν φαρμακερή, όπως φαρμακερός ήταν και ο αφρός που έβγαινε από το στόμα τους. Η πνοή τους έβγαζε φλόγες και τα μάτια τους πετούσαν σπίθες. Έτσι σκορπούσαν στο σπέρμα τους κάθε λογής αρρώστιες και εμπόδιζαν ακόμα και τα φυτά να αναπτυχθούν. Οι Ερηνίες κυνηγούσαν όσους είχαν διαπράξει εγκλήματα κατά της φυσικής και ηθικής τάξης των πραγμάτων. Έργο των Ερηνιών ήταν η καταδίωξη των ενόχων, ειδικά όλων όσοι δεν είχαν τηρήσει τις υποχρεώσεις που υπαγορεύει η οικογενειακή στοργή. Δηλαδή, η μέριμνα και η αγάπη των γονιών απέναντι στα παιδιά, καθώς επίσης και το αντίστροφο. Επίσης, οι Ερηνίες τιμωρούσαν και καταδίωκαν με λύσα όλους όσοι είχαν διαπράξει φόνο. Ήταν κυριευμένοι από μίσος και κακία, ήταν επίορκοι ειδόλοι. Φτάνουν στο σημείο να τιμωρούν αυτούς που αρπάζουν τους νεοσούς από τις φωλιές των πουλιών. Μπορούμε να πούμε ότι οι αρχαίοι Έλληνες μέσω των Ερηνιών συμβόλιζαν τις τύψεις και τις ενοχές που κατακλείζουν την ψυχή και το μυαλό ενός άδικου, ενός κακού ή ενός εγκληματία που τον οδηγούν στη καταστροφή του, αποδεικνύοντας ότι
Το μάτι της Θείας Δικαιοσύνης τα βλέπει όλα και μοιράζει στον καθέναν δικαίως εκείνη την αμοιβή που του αξίζει. Κανένας ένοχος δεν γλιτώνει από την αβυσαλαία εκδίκησή τους, όσο και αυτός πιστεύει ότι είναι ασφαλής. Σε ανύποπτο χρόνο οι τρομακτικές ερηνίες χυμούν κατά πάνω του, δεν τον αφήνουν σε ησυχία. Ρημάζουν το σπίτι του, τον διώκνουν από εκεί και τον καταδιώκουν, όπου να πέσει αποκομμένος, τρελός από τα τραγούδια τους που πιλατεύουν τα αυτιά του. Στην Ηλιάδα του Ομήρου βλέπουμε το Θεό Άρη να τον καταδιώκουν οι ερηνίες επειδή βοήθησε τους Τρώες, αντίθετα προς την επιθυμία της μητέρας του Ήρας. Παρόμοια απειλή κρέμεται επάνω από τον Τηλέμαχο σε περίπτωση που έδιωχνε την Πηνελόπη από το πατρικό σπίτι. Η μητέρα του Μελέαγρου επικαλείται τις ερηνίες κατά του γιού της, που είχε σκοτώσει τα αδέλφια της. Οι ερηνίες, σαν εκδικήτριες του φρικτοτέρου από όλα τα εγκλήματα της πατροκτονίας, χρησίμευαν για θέαμα στους Έλληνες τραγικούς, ιδιαίτερα στους μύθους του Ορέστη και του Ιδίποδα. Οι συνηφορές του Ιδίποδα προέρχονται από το ότι άθελά του είχε καταστεί ένοχος απέναντι στις γονείς του. Σε άλλο μύθο, η Μέγερα μαστιγώνει τόσο πολύ τις γυναίκες της αρχαίας Νήσας, ώσπου τρελάθηκαν και σκότωσαν τα παιδιά τους. Επίσης είναι γνωστές και ως Ευμενίδες, δίνοντας έτσι το όνομά τους στη τρίτη τραγωδία της τριλογίας Ορέστιας του Εσχύλου. Οι ερηνίες πλήττουν τον Ορέστη. Στην συγκεκριμένη τραγωδία κατατρέχουν τον Ορέστη, γιο του Αγαμέμνονα και της Κλητεμίστρας, για το φόνο της μητέρας του. Ερχόμενος στην Αθήνα, δικάστηκε από τον Άριο Πάγο ως φονεύς, έχοντας συνήγορο το Θεό Απόλλωνα, ενώ η Θεά Αθηνά προεδρεύει των δικαστών. Στην ισοψηφία που ακολούθησε, η Αθηνά έδωσε την ψήφο της υπέρ της αθωώσης του ήρωα. Τότε αναφέρεται πως οι ερηνίες οργίστηκαν κατά της Αθηνάς και κατά της πόλεως και που για να τις εξευμενήσουν οι Αθηναίοι ίδρυσαν ιερό Ευμενίδων πλησίον του Αρείου Πάγου, τις δε δίκες περιφώνου να τις εκδικάζει ο βασιλεύς. Αλλά στην αρχαία Αθήνα υπήρχε και άλλο ιερό για τις ερηνίες που βρισκόταν στο Ήπιο Κολωνό. Εκεί ερχόμενος ο τυφλός Ιδίπους έβρε τον ποθούμενο θάνατο. Επίσης στο Δήμο Φλία υπήρχε μεταξύ των άλλων βωμών και εκείνος προς τιμή των σεμνών θεών. Σημείωσης. Η παραπάνω δίκη του Ορέστη αποτέλεσε και την υπόθεση του δράματος Ευμενίδες, που με τον Αγαμέμνονα και τις Χρυσοφόρες συγκροτούσαν την περίφημη τριλογία του Εσχύλου με το όνομα Ορέστια. Βέβαια, με αφορμή την υπόθεση αυτή, ο μεγάλος τραγικός εξαίρει το τότε δικαστήριο του Αρείου Πάγου, χαρακτηρίζοντας με τις φράσεις ως άθικτο κερδών, εγρήγορο, άγρυπνο, φούρημα της χώρας, σεμνότατο και άλλα. Κάτι που συνηθίζεται μέχρι και σήμερα, προκειμένου οι αποφάσεις κατά κατηγορουμένων να τύχουν ευμενείς, ευμενίδες. Ταυτόχρονα όμως, οι υποκθόνιες θεότητες μπορούν να χάνουν το χαρακτήρα των αμήλικτων και στιγερών θεοτήτων. Όταν οι άνθρωποι τηρούν με ευλάβεια τους συμπατικούς νόμους, τότε είναι που οι ερηνίες μεταμορφώνονται σε ευμενίδες, ευεργετικές θεότητες, που θεωρούνται προστάτηδες των ξένων και των ζητιάνων. Επίσης οι ευμενίδες απομάκρυναν από τον άνθρωπο ή μία χώρα την καταστροφή, τις αρρώστιες, τον κίνδυνο, την ξηρασία, τους βλαβερούς ανέμους
και έφερναν την εφορία, την υγεία και την ευημερία. Ο ορφικός ύμνος ερηνιών. Ακούστε, θεές πάντιμες, ερήβρωμοι, ευάστηρες, τη συμφώνη και αλικτό και διαμέγερα, νυκτέριες, που έχετε στα βάθη της οικίας σας σε αερόεν άνδρο, παρά της στιγός το ιερό είδωρο. Πετάτε, αεί λυσιρείς, εξαιτίας των ανοσίων βουλών των βροντών. Αγέροχες, επεβάζουσες τις ανάγκες, θυρόπεπλοι, τιμωροί, ερισθένεες, βαρυλαγείς, χθόνιες, φοβερές κόρες του εδού, εολόμορφες, αέριες, αφανείς, γρήγορες όπως τα νοήματα. Γιατί ούτε του ήλιου οι ταχείς φλόγες, ούτε της σελήνης και της σοφίας και της αρετής και της εργασίμου θρασίτητος, ούτε η αγαθή χάρη του βίου, ούτε η περικαλής ύβρη, χωρίς τη δική σας ευμενία, δεν εγείρουν ευφροσύνες στον βίο. Εσείς επιβλέπετε αεί τα άπειρα φύλλα όλων των θνητών, έμφοροι του όματος της δίκης, εσείς που είστε αεί δικάσπολες. Αλλά θεές μοίρες, αφιοπλόκαμες, πολύμορφες, δώστε μας πραόνι και μαλακοφροσύνη, δόξα του βίου. Κλείτε, Θεέ, πάντιμοι, ευρύδρομοι, ευάστηροι, τι συμφώνητε και αλικτό και διαμέγερα. Νυκτέριε, μοιχείς υποκέφθεσιν οικοί έχουσε άντροοι, εν ιερό εν παραστίγος ιερό είδωρ, ουχ οσίας βούλεση, βροντών και κοτιμένε αεί λυσιρείς, αγέροχοι, επεβάζουσε ανάγκες, θυρόπεπλοι, τιμωροί, ερισθένεες, βαριαλγείς, αέδο, χθόνιε, φοβερέ κόρε, εολόμορφοι, ιέριε, αφανείς, οκιδρόμοι ώστε νόημα. Ούτε γάρ η ελίου ταχύνε φλόγες, ούτε σελήνης και σοφίης αρετής, τε εργασίμου θρασίτητος ευχάρη, ούτε βίου λιπαράς περικαλέως, ή βυσιμών χωρίς εγείρη ευφροσύνας, βιώτιο, αλλά αεή θνητών πάντων επί απείρονα φύλλα άμα δίκη εφοράτε. Δικάσπολη αεή εούσε, αλλά Θεέ μοίρε, αφιοπλόκαμοι, πολύμορφοι, πρανίων, μετάδεσθε βίου, μαλακόφρονα δόξαν. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλούμε, κάντε εγγραφή.